παλιό παιχνίδι. Βγήκαν από την ψυχούλα του, τρύπωσαν σε καρδιά για να μάθουν τον κόσμο. Βγήκαν φίλοι καλοί όμως, τις μάζεψαν, τις έντυσαν με τη φωνή τους και του τις επιστρέφουν. Κυρίες και κύριοι, 35 χρόνια διαγωνίως, λέξεις του σπίτι. Πρωινό. Μελαγχολικό πρωινό. Αγωνίζεται να ανασάνει 2 στάλες δεκάδες. Στον Tom Waits, τι να λένε ακριβώς τα τραγούδια σου. Καταλαβαίνω φυσικά ότι η θλίψη τ' έχει σφραγίσει και οι γυναίκες στο μπαρ κοσμούν τα εξώφυλλα του δίσκου σου. Κάποια σχέση θα έχουμε με το παράπονο σου. Είσαι άραγες ευχαριστημένος που τόσο όμορφα στολίζεις την πληγή σου. Σιρήνα, από τα κύματα των πλήκτρων αναδύεσαι, στη δίνη του πνευστού με πνίγεις. Ραντεβού. Νοτισμένη από την βραδινή βροχή η τσιμισκή, με τα φώτα να βυθίζονται στην άσφαλτό της, υποδέχεται την νύχτα. Ένα κορίτσι βγαίνει από το φροντιστήριο, καθρεφτίζεται στη βιτρίνα με τους δίσκους, κατεβάζει το τσουλούφι στα μάτια και κατευθύνεται στο νεαρό με τη μηχανή, που καπνίζει και περιμένει. Στην άλλη μοτοσικλέτα, εγώ να μετράω τα χιλιόμετρα της λεωφόρου και εσύ να κοιτάς κατάματα τον άνεμο. Και στις στροφές να γέρνουμε με δύναμη στο έδαφος οι κέτες μιας έξαψης αστραπιαίας. Ο λυρισμός μας πλέον τραγούδι του κινητήρα και ο σμίτης ασφάλτου. Πράσινο και εκείνη πρόκληση. 70 πόντι όλη και όλη. Ανάμεσα ταξί και λεωφορείου σε συναρπάζει. Όχι πως δεν μπορείς να περιμένεις. Όμως αυτά τα μεταλλικά χείλη μαρσάρεις και περνάς αντίθασα σε ένα φιλί δαιμονισμένο. Μαζί στη μοτοσυκλέτα. Όλον τον χειμώνα τα χείλη σου χόρτασαν τη γεύση του πέτσινου μπουφάν και τα χέρια σου τρυπώναν φοβισμένα στις πλάγιες τσέπες. Τώρα το καλοκαίρι το χέρι σου κινείται εύστοχα και αναστατώνει το στήθος μου και τα χείλη σου με συναρπάζουν με τον υγρό χορό τους στο λινό πουκάμισο. Είμαι ένα μικρό κέρμα. Τρέμω τη συσκευή που θα με κάνει τραγούδι, να με τραγουδάς με όποιον και όποιον. Στη διάρκεια της ματιάς σου υπέκυψα, σκλάβος στο κρυσταλλό σου. Δεν είναι που δεν βρίσκω λέξεις να σε πω.
είναι που δεν σ' αρέσουν τα τραγούδια. Στο κάτω-κάτω, αν νομίζεις πως είσαι φως, μην ξεχνάς πως εγώ γύρισα το διακόπτη. Σφιγμομετρώ την ανάσα σου να έχω ρυθμούς να τραγουδάω. Χάνομαι στα μάτια σου να έχω φως να λάμπω. Και όταν χαμογελάς, ξεσηκώνω τους μάπους σου να έχω σημαίες να μιμίζω. Οι χαμένες στιγμές, ψηφίδες μιας ανέρασης νύχτας. Μάτια που προσπάθησαν να μιλήσουν με την υγρή σιωπή τους. Κομμάτια από φιλιά που δεν δόθηκαν. Τριγυρνάνε άσκοπα ανάμεσα στις βάρκες και χάνονται μια στα κύματα και μια στην άμμο. Γι' αυτό θα δεις μοναχικούς τύπους στις παραλίες. Μύστες του ανικανοποίητου σκύβουν ευλαβικά να περισσώσουν ό,τι απέμεινε. Ανταρσία. Πίνοντας κρασί έγραψα κάτι για σένα. Το ίδιο έκανα και μια άλλη φορά, ακούγοντας μουσική. Ξεκίνησα προχθές να γράψω κάτι σε ένα φύλλο και ήρθες και γέμισες στο χαρτί με όλα σου τα χρώματα. Δεν μπορώ να κάνω βήμα. Ξεσηκώθηκαν οι λέξεις μου και σε γυρεύουν απεγνωσμένα. Ευχή την ώρα που πίνω μόνος. Να τραγουδήσω τη σιωπή που με τυλίγει και ύστερα να ξεχυθώ στους ήχους που αναδίδει το κορμί σου και όλες οι μουσικές του κόσμου να τρυπώσουν στην ανάσα σου την ώρα που μαλακά αποθείς τα χείλη μου που τρέμουν. Να χαμηλώσεις μετά το φως και να απλώσεις το χέρι στο ποτήρι με το κόκκινο κρασί και να το πιείς μόνο. Ύστερα όλα θα είναι πιο εύκολα. Δεν σε περίμενα με αυτό το αδιάβατο. Κάνετε το βλέμμα μου στο σώμα σου και μου διαφεύγει εκείνη η σταγόνα γκέι που κρέμεται στα χείλη σου και με καλεί να πέσουμε μαζί στη νύχτα. Ενέδρα, στείνομαι τα βράδια κάτω από το παράθυρό σου για να βλέπω το φως να σβήνει. Βρίσκομαι εκεί, κι είμαι έτοιμος. Σκοτάδι να σε τυλίξω, νύχτα να σε καταπιώ. Ξεφάντωμα. Όταν γουργουρίζεις δίπλα μου, δεν έχεις όνομα. Είσαι κρασί και είμαι νύχτα. Σε πίνω και με γλεντάς. Στη μάχη του έρωτα κλείνω το φως. Θέλω σκοτάδι επίδεσμα, νύχτα τραυματιοφορέα. Μικρές λέξεις, σπουδές του έρωτα. Ακουμπώ πάνω τους. Χαϊδεύω τις καμπύλες των γραμμάτων τους και κρέμομαι από τα χείλη σου να τις ακούω. Δεν θέλω λόγια περίτεχνα να στροβιλίζονται γύρω μου. Θέλω μάτια θολά να με κοιτάζουν και να καταλαβαίνουν. Θέλω χέρια λευκά να πλέκονται στο λαιμό μου και να μου πληθασεύουν το λυγμό. Θέλω το σώμα σου να συσπάται όταν το αγγίζω και θέλω η ανάσα σου να είναι κοφτή και γρήγορη πάνω της να κυματίζω. Μνημόσυνο βλέμμα. Το
σκοτωμένο αίμα των λέξεων που δεν μου χαλαλίζεις, λιμνάζει στο μαύρο το μαθητό. Απέτηση. Η λέξη σου θέλω να είναι η ψυχή σου. Και το κυριότερο, θέλω να τις ακούω και όχι να ψάχνω τα κουφάρια του στα μαύρα σου μάτια. Όταν το μικρό δωμάτιο φλογίζεται ξαφνικά από ένα σύννεφο μνήμης, τότε εγώ μεγαλώνω, καλύπτω το χώρο και γεύομαι τη θέρμη που ασύστολα εκπέμπεις. Μπαίνεις διστακτικά στο δωμάτιο, ανάβεις τσιγάρο και κοιτάζεις φοβισμένα τους δίσκους. Ξέρεις με ποια μουσική θα σε νικήσω. Κι αν γονατίσω μπροστά σου, δεν θα είναι για να με λυπηθείς. Να απλώσεις τα χέρια και να πλέξεις τα δάχτυλα στα μαλλιά μου. Να σκύψεις λίγο, να χαμογελάσεις. Και πρόσεχε, μη μιλήσεις. Τα χείλη μου θέλουν σιωπή για να βρουν τον δρόμο. Σκηνή σε μπαρ. Μια νέα χορεύει με τη νύχτα στα χείλη. Έφηβος με σθένος πίνει την τελευταία γουλιά, πλησιάζει θαρετά και εφαρμόζει τα χείλη του κατάστητα. Ακριβώς την πιο μικρή της ώρα, στη νύχτα. Η χορεύτρια συνεχίζει, η νύχτα εξακολουθεί ως το πρωί και αυτός υψώνεται και μεγαλώνει ως το επόμενο φιλί. Άχαρη νύχτα, πάλι με κόσμο το μπαράκι γεμάτο. Νεανικά κορμιά, ακίνητα. Αν δεν χορεύουν, είναι γιατί δεν έχουν τίποτα να ζητήσουν. Μες στην πλήξη των θαμώνων, η ένοχη χαρά του μπάρμαν. Μπλουζ μετά τα μεσάνυχτα. Για το μοτοσυκλετιστή στο φανάρι που ψάχνει για αντίπαλο κατά μεσής της λεωφόρου. Για τη μαθήτρια που κατά χείμωνο έριξε το σακάκι στον ώμο και προβάλλει τα στήθη της από το μάλινο μπλουζάκι. Για το center for που σκοράρει, χωρίς να τον μοιάζει ότι είναι του τερματοφύλακα. Για τη νέα που αυτοκτόνησε και νεκροί την προσέξαν, ίσως για τα όμορφα πόδια της που γεμίζουν τη σελίδα της εφημερίδας. Για μένα, που σπασμωδικά κινούμε στην πόλη και στα όμορφα πρόσωπα σε ψάχνω, τραγουδάει βραχνά ο τραγουδιστής των πλούτων. Άποψη. Δεν τραγουδάνε πια τις νύχτες οι θλιμμένοι. Ανοίγουν τα παράθυρα και κοιτάνε ανέκφραστη την άδεια λεωφόρο. Και όταν φανεί από μακριά ο δυνατός προβολέας, αφήνονται στο μουγκριτό της μηχανής και καρφώνουν το βλέμμα στη μέση του μοτοσυκλετιστή. Εκεί τυλίγονται αμήχανα τα χέρια του συνεπιβάτη. Αντιευαγγελισμός. Άγγελοι κρανοφόροι, μοτοσυκλετιστές με φύλλο και πάθος, στη θεία συνουσία της ασφάλτου δοσμένη, αποφάσισαν. Άσε τη Μαρία να περιμένει. Οι αναπνοές της πόλης έχουν τον πνιγυρό ρυθμό του μπουκωμένου κινητήρα τα μεσημέρια. Τα
Βράδια όμως που ελευθερώνονται οι δρόμοι, ξεχύνονται γρήγορα αυτοκίνητα και οι μοτοσικλέτες για να πάρουν το αίμα πίσω, να κερδίσουν τα χαμένα χιλιόμετρα. Με τα σκοτάδια γιορτάζουν οι νικητές. Η μοτοσικλέτα δεν γέρνει από κούραση ή υποταγή, μόνον από δύναμη και φιλαρέσκεια, στις στροφές και στον πλαγιοστάτη. Άνοιξη. Όχι πια χελιδόνια στις αυλές. Μοτοσικλέτες έξω από κινηματογράφους. Το κατόι του βιβλίου. Από τους πάγκους με τα βιβλία ξεπετάχτηκε ένα κορίτσι με κοντή μπλουτζή φούστα. Πέρασε γρήγορα από μπροστά, ανέβηκε ανάλαφρα τις σκάλες και τέθηκε κορυφαία στο χορό της Τσιμισκή. Το ταξίδι του τερματοφύλακα. Αν τα δάχτυλα δεν ακουμπήσουν το δέρμα, αν στο στήθος δεν κουρνιάσει στρογγυλή θεά, όλα φαίνονται να πήγαν χαμένα. Η προσπάθεια για ελαστικό κορμί, για γρήγορα ανακλαστικά, για μια θέση στην ομάδα. Και αυτό το ταξίδι με μια αγκαλιά πρέπει να τελειώσει. Εξές 400. Οι αλλαγές στα σπλάχνα σου φτάνουν μεταλλικές στα αυτιά. Άκαμπτος γίνεται ο ήχος σου. Καμιά υγρασία πια δεν σε ανακουφίζει. Γερνάς αμήλικτα. Και είσαι μοτοσικλέτα, δυστυχώς. Παλιοσίδερο θα καταντήσεις, προδομένη. Πνιγμένη στις δικαιολογίες μου και στις υπεκφυγές. Διαπίστωσε. Ο χρόνος κυλά είτε τις όχθες του όνειρα γεφυρώνουν, είτε στο βυθό του ευκούλες μαραζώνουν. Λέξεις στο μονολόγο, ανεμομαζώματα, διαβολοσκορπίσματα. Λέξεις κουβέντες του αέρα, μου γύρισαν πίσω πολλές. Αντί πειναθαρείς, που τις ξεστόμησα εύκολα. Και αυτές ξεχύθηκαν οι άμυαλες, με ταχύτητα σε μονολόγο. Κομπάζοντας χάθηκα, νόμιζα. Όμως όχι. Γυρνάνε πίσω πότε-πότε, με πετυχαίνουν χειμώνες στο καφενείο με φουντωμένους ρευματισμούς. Κάθομαι δίπλα στη σόπα. Άγιες, ξεκομμένες από κάθε διάλογο, τρυπώνουν ανάμεσα στο πονεμένο πόδι και το πληρωμένο μαντέμι. Απόμαχες κι αυτές. Γεύονται το βουβό αλυσβερής, θέρμη να γλυκαίνει τον πόνο. Έτσι ανεβαίνω πια τις ώρες μου. Είναι κάτι κορμιά που εκλιπαρούν την αφή. Ακούμπησέ με λένε. Χάιδεψέ με. Είναι κάτι άλλα που αρκούνται στην κατανόηση. Κάνω ό,τι μπορώ λένε. Κοίταξέ με. Μα είναι και μερικά του έρωτα ταγμένα. Μη με επιθυμείς λένε. Κέρδισέ με. Είναι κάτι κορμιά. Χάιδεψέ με. Κοίταξέ με, κέρδισέ με λένε. Χαϊδεύω, κοιτώ, κερδίζω. Χαϊδεύω, κοιτώ, κερδίζω. Χαϊδεύω, κοιτώ, κερδίζω. Λέω και ξαναλέω. Ανέγκυρτος, αόρατος, χαμένος.
ματεμένη στο μαύρο τσίτι στην άκρη του φουστανιού, από τη μέσα μεριά. Να μην φαίνονται απ' έξω οι ραφές που κρύβουν την ασχήμια, που συμμαζεύουν τα ξέφτια. Ο άντρας που έχασα, οι χαρές που δεν χάρηκαν, όλα στο τσίτι. Κι αυτό να κολλάει ξεδιάντροπα στο κορμί, που τραντάζεται πια μόνο στον καρσιλαμά της φτηνής ορχήστρας. Το μέσα φως ξεκινούσε από τα σπλάχνα του σε ένα φως βουτυγμένο στο αίμα. Στο ίδιο αίμα που τσίτωνε τη σάρκα με τον πόθο, που ξέβραζε στα μιλίγια την οργή ή που κάλυπτε την τροπή στα μάγουλα. Ξεκινούσε από τα σπλάχνα του σταΐς ένα φως παλόμενο και θαλερό, αιμάτινο, και έβγαινε από τα μάτια αυτών των γυναικών υγρό, βαρύ, και αντί να φύγει πάνω και από καπνούς και από ανάσες, έγερνε στην πίστα με τα πατημένα γαρίφαλα και τις νότες, που δεν μπόρεσαν να βγουν από τα δάχτυλα στα πλήκτρα. Τάχα για μια τελευταία ματιά. Θες το παπούτσι, θες την κάλτσα, θες τα βήματα του χορού. Το αγκαζέ στην έξοδο. Το γλέντι τελειώνει και κάποιες γυναίκες ακουμπούν η μια στην άλλη. Η πιο αδύναμη περνάει το χέρι της κάτω από το χέρι της διπλανής της και σέρνουν τα βήματά τους προς την έξοδο αγκαζέ. Αμίλητες πια, έτοιμες να βγουν στο σκοτάδι του δρόμου που τους φέρνει πιο κοντά στα αγαπημένα σύννεφα του δικού τους ουρανού. Εκεί, λίγο πριν να κρίνουν αρκετά από τα τζάμια της ταβέρνας, νιώθουν πιο καλά, τώρα που κρύβουν στα μανίκια τους τα μουσχεμένα με τον υδρότα τους στο μάτι. Μια κάποια παρηγοριά. Στα λιβάδια των καφέ τα πρωινά μυρικάζεις τραγούδια για το χρόνο. Κι αυτός φέρνει το χέρι του στον ώμο σου, τεινάζει με το μεσαίο δάκτυλο ημέρες και φίλους, σε μπατσίζει τρυφερά στο μάγουλο, καλά φυσκεμένα. Όριμος κύριος σε καφέ που το λένε ελιξίριο. Σου έμεινε ο χρόνος αμανάτη. Οι φίλοι φύγανε ή δεν υπήρξανε ποτέ. Και δεν ξέρεις από καφενεία. Δεν έμαθες να φορτώνεις το ζάρι καυκίσκες. Ο χρόνος είναι ο γεροπλάτανος, λες. Γέρνει στο ποτάμι στοργικά κι ας ρήμαξε αυτό από λίματα και φυτοφάρμακα κι ας στέρεψε κι ας μάζεψε κι ας το περνούν με μια δρασκελιά. Γιατί ο χρόνος το πλατάνει και εσύ το βρώμικο νερό, σου τριβελίζει ο διάολος στο νου. Η μουσική γύρω σου δυνατή, ενοχλεί και ας σου αρέσουν τα τραγούδια που ακούς. Ο καφές χωρίς τσιγάρο τελειώνει γρήγορα. Η γκαρσόνα περιποιητική, φιλική μα ξένη. Δυο μάγκες παίζουν τάβλη. Θα το φάει ο πλάτανος στο κεφάλι του, αν το νερό σαπίσει και χαθεί. Σκέφτεσαι και ημερεύεις. Χαμογελάς καθώς πληρώνεις και φεύγεις. Μνήμη. Έλα, μανούλα μου, μνήμη. Πιάσε μου το χέρι και οδήγησέ με. Μην προσέχεις που πατάμε. Άσε τα γυμνά μας πόδια να τσακίζουν, ξερόκλαδα φίλους, άνθοι έρωτες, από τσίγαρα νιάτα. Έλα, μανούλα μου, και πάμε. Και αργά το βράδυ να κάτσουμε στο πάτωμα, να φέρουμε το ένα πόδι πάνω στ' άλλο
να σκύψουμε πρόσωπο με πέλμα και να μιλήσουμε τρυφερά με τα σημάδια, να χαϊδέψουμε τις πληγές, να βγάλουμε ανάμεσα από τα δάχτυλα σκουπίδια ημέρες ελπίδες, μαυράδια νύχτες προσευχές, κλωστούλες ξημερώματα ζευγαρώματα, να αδειάσουμε από το χρόνο βάρος μανούλα μου, να ξεμπερδεύουμε πια. Απόμαχος χορός. Σηκώθηκε βαρύς, άπλωσε τα χέρια του σε σταυρό. Κι ούτε ένας μες στο μαγαζί δεν κοίταξε τη μεγάλη του κοιλιά. Κι ούτε ένας δεν κόλλησε τα μάτια του στο πουκάμισο, που δεν τα κατάφερνε να χωθεί ατσαλάκωτο στο παντελόνι. Όρθωσε το αφρόντι στο σώμα του, χαρακές στο μέτωπο τα χρόνια, φλεβίτσες κόκκινες στα μάγουλα οι φίλοι, κι όλοι οι έρωτες, βερνίκια στραφτερό στα μαύρα του λουστρίνια. Ούτε μια φορά σ' όλο το χορό δεν χαμογέλασε. Ούτε μια φορά δεν σπίθησαν τα θολά του μάτια. Χόρευε αργά, είχε ψηλά το κεφάλι, απλωμένα τα χέρια. Ένα βουβό, περιστρεφόμενο, εν τούτο μη κανικημένο. Το δέρμα αποκαλύπτει σε 3 μέρη. Η φωτογραφία. Τα νιάτα είναι ασυγκράτητα. Την υπαίθρια πρόβα για το θεατρικό τους την προγραμμάτισε για το βραδάκι, μέσα Ιουνίου ο καθηγητής, να φύγει η πολυκάψη. Δεν υπολόγισε το εφηβικό ραντεβού, τον καφέ με τους κολλητούς στην πλατεία, τη βουτιά στην πισίνα με το ολοκένουργιο μαγιό. Ανένδοτοι 17'ριδες. Μαζεύτηκαν λοιπόν από τις 5 να στήσουν το σκηνικό, να διορθώσουν κάποιες λεπτομέρειες στα κοστούμια, να κουβαλήσουν ηχεία και άλλα χρειαζούμενα. Ο ήλιος, αμήλικτος. Βγήκαν πουκάμισα, βγήκαν μπλούζες, βγήκαν μέχρι και παντελόνια. Ακόμη και ο καθηγητής έβγαλε το κοντομάνικό του και έγινε μια πρόβα έξοχη, μέσα στο κέφι και τη χαρά. Έλα όμως που υπήρξαν και εκείνες οι ρημάδες οι φωτογραφίες. Το βράδυ, στον υπολογιστή του μπροστά ο καθηγητής, κοιτάζει την οθόνη και δεν πιστεύει στα μάτια. Βάζει λίγο τσίπουρο στο παγωμένο ποτήρι, το υψώνει και πίνει. Όλη η ενέργεια του από μεσήμερου, ενώ λάμπει ακόμη και στα κροδάχτυλα των πιτσιρικάδων, σε αυτόν πήγε και ξεχύλωσε πάνω στο κάτασπρο γερασμένο δέρμα. Κατάπια το τσίπουρο ένοχα και κοίταξε με νόημα προς την κουζίνα. Ξεροσφύρι, ούτε στον παράδεισο. Νικημένα χρόνια. Τα χρόνια χτυπούν από τοίχο σε τοίχο. Ψάχνουν ρογμή να φύγουν. Δεν τα καταφέρνουν. Γέρνουν αποκαμωμένα, κοιτάζονται μεταξύ τους, στρώνονται σε παρέες, μιλάνε χαμηλόφωνα και καταλήγουν πάλι φωτογραφίες στο σιρτάρι, άσπρη τρίχα στο φρύδι, πλαδαρό δέρμα στο κορμί. Απουσία γυμναστικής. Οι χαλαρές πτυχώσεις του δέρματος δεν είναι απουσία γυμναστικής. Είναι ο χρόνος που δεν μπορεί να φύγει από το κορμί και μαραζώνει. Κρίση εν θερμό. Με κάθε ευκαιρία χάνω. Η ομάδα μου πρωτάθλημα μια φορά τη δεκαετία και άλλο. Το κόμμα μου μια ζωή στα μονοψήφια ποσοστά και στην πρωτοπορία. Οι έρωτές μου στα δάχτυλα του ενός χεριού, και αυτά όχι όλα. Το σώμα μου παρατημένο στην τύχη, αναπολύ αλλοτινές φρυγιλότητες και ειδονικά ρίγη. Η
Η μνήμη μου εφιάλτης κολλάει σε ό,τι πρέπει να χαθεί, να σβήσει. Το πνεύμα, η παρηγοριά μου, η μοναξιά μου, εγώ κι αυτό μόνο δεν λέει. Οι άνθρωποι μου, ναι, γύρω μου, ζωντανοί και πεθαμένοι. Θα ξαναπληθαίνουν οι πεθαμένοι. Και το ενόπνευμα μην νομίζεις. Τη μια στον 7ο ουρανό, την άλλη κούφτε στα παυσίφωνα για τον πονοκέφαλο. Γι' αυτό λέω, με κάθε ευκαιρία. Συνέντευξη. Με τι μετρώ τις μέρες? Με τα πρωινά ξυπνήματα. Που είμαι ζωντανός και ονόματα αγαπημένα γυροφέρουν στο μυαλό μου. Με τι μετρώ τα χρόνια? Με τους ανθρώπους που ξεχνώ και χάνω τη μορφή τους από τα μάτια μου. Με τι μετρώ τις στιγμές? Δεν τις μετράω αυτές. Τρυπώνουν στα μελίκια μου και με δαιμονίζουν σαν μου λένε υπήρξανε και εγώ δεν τις θυμάμαι. Με τι μετρώ τη ζωή? Με το θάνατο τη μετράω αυτή. Τον άλλον που τον έζησα, το δικό μου θα τον χάσω. Αν μετράω τη ζωή με τις επιτυχίες μου, με τα επιτεύγματά μου, τα ίχνη μου στη γη, τα ίχνη μου στη γη τα παρατηρώ προσεκτικά και βλέπω πως με οδηγούν στο τέλος. Μα η διαδρομή, το ταξίδι του Καβάφη στη Μυθάκη, αυτά είναι το πρόσωπο του τέλους. Η τελευταία του όψη είναι το εκμαγείο της ζωής του καθενός. Τα πλαστικά λουλούδια των τάφων. Οι σποραδικές χοερές κραυγές διαταράσσουν την ουδή ρουτίνα του μεγάλου κημητηρίου. Ανήκουν σε άτομα που έχασαν πρόσφατα τον άνθρωπό τους και δεν έχουν συνηθίσει την ιδέα του θανάτου. Τρομάζουν με τις ρογμές στο χώμα του τάφου καθώς αυτό βουλιάζει, σημάδι πως η σύψη άρχισε και η βαρύτητα συνεχίζει το αιώνιο έργο της. Εκλιπαρούν για ένα σημάδι από το νεκρό σώμα και κοιτούν απελπισμένα τη φωτογραφία. Δεν λένε να στρέψουν τα νότα και να φύγουν, ανάβουν και τακτοποιούν τα κεριά. Το σιωπηλό μελίσι των υπόλοιπων επισκεπτών επικοινωνείται μεθοδικά στην παυσίπονο λάτρα. Τα καθαρά μάρμαρα και το λάδι στα καντίνια δείχνουν την αδιάκοπη φροντίδα. Μοναδικό σημείο παρέτησης. Τα πλαστικά λουλούδια σε κάποιους τάφους. Παράτερα, μογολικά, απέθατα, σε ένα χώρο φθοράς και χαμού. Θλιβερός ομοιοκατάληπτος θείας οσιών. Άλλους με βελόνα αιχμηρή, άλλους με κάγκελο βαρύ, άλλους με καφενείο, γήπεδο τυβή, μας σταύρωσαν, μας κάρφωσαν φιγούρες στο πανί. Η αδυναμία του γραφιά να νικήσει το θάνατο. Θέλω να γράψω κάτι με λέξεις που δεν αναπνέουν δύσκολα, που δεν ακόμα ακούν. Θέλω να γράψω έναν άνεμο ή ένα ποταμό, μα γράφω ονόματα δίπλα σε άλλα ονόματα και χωρίς να το θέλω, χωρίς καθόλου να το θέλω, κάποια κακορίζικα αποκτούν οριζόντιες γραμμές κατάστηθα. Ποιος άνεμος και ποιος ποταμός θα αντέχει τέτοια δεσμά. Ποιος άνεμος και ποιος ποταμός
ώρα και έβγαζε ένα μεροκάματο. Στα ποδήλατα ήταν ο ίδιος ατσίδας. Καινούρια τα έκανε όσα έπεφταν παλιοσίδερα στα χέρια του. Για τις μοτοσικλέτες δεν το έπαιρνε απόφαση να βάλει χέρι. Μέχρι που του ήρθε μια μέρα ένας περίεργος τύπος και του γύρεψε δουλειά. «Μάστορα, βλέπω νοικιάζεις τον ΤΚΒ και το ΣΔΑΠ το 750. Έχεις χέρια να στα μαστορέψουν, να στα κάψουν τα πιτσίρικα που τα καβαλάνε?» Καθαρές κουβέντες, καθαρό βλέμμα. Ο ξένος κατάλαβε με την πρώτη πως ο Ισίδωρος δεν σκάπαζε από μηχανές εσωτερικής καύσης και καρπυρατέρια. Αυτός είχε ανάγκη από μεροκάματο, εξηγήθηκε και περίμενε. «Μικρό το μαγαζί, Λεβέντη, και εποχές δύσκολες. Για ημερομίσθιο ούτε κουβέντα. Αν βολεύεσαι να πληρώνεσαι με ποσοστό σε ό,τι μαστορεύεις, κάτι γίνεται. Άμα έχεις και καλό χέρι, κοτσάρουμε και μια ταμπέλα επισκευέ μοτοσικλετών και στείλουμε επιχείρηση». Έριξε άδεια και έπιασε γεμάτα ο Ισίδωρος. «Μέσα! Άμα έχεις και καμιά αποθηκούλα να στήσω το νοικοκυριό μου, να σου προσέχω και το στόλο, πηγαίνεις κατευθείαν στον παράδεισο για το καλό που θα κάνεις», είπε ο άντρας και τότε πρόσεξε ο Ισίδωρος το μικρό στρατιωτικό σάκο στην πλάτη. Έτσι γνώρισε ο Ισίδωρος τον Μάρκο Λιναρά. Καλό παλικάρι, μα όχι πάντα. Του έμεινε ένα κουσούρι από το δεύτερο Αντάρτικο, στον εμφύλιο. Άδειαζε το μυαλό του ξαφνικά. Δεν σε άκουγε που του μίλαγες. Καμιά φορά ξέσπαγε σε βουβό κλάμα. Άλλοτε πάλι μουρμούριζα κατάληπτες φράσεις και μια έκφραση απόγνωσης σκέπαζε το πρόσωπό του. Ειδοποιούσε τότε το τρελάδικο στο λεπέτο Ισίδωρος και έμενε μέσα για κανένα μήνα ο Μάρκος. Συνερχόταν και γυρνούσε στο καμαράκι. Αυτό το χούι το είχε πρίκα ο Μάρκος από τους βομβαρδισμούς στον δρόμο, όταν ήταν αντάρτης στο Δημοκρατικό Στρατό. Δεν μπορούσε να το πολεμήσει. Τον πήγε ένας θείος του στο ψυχιατρικό νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, στην κοινότητα Σταυρουπόλεως, και δεν θέλανε να τον κρατήσουν. Ήταν όμως τότε εκεί μέσα στο φρονοκομείο, το 1957, ένας καθηγητής ψυχιατρικής, ο Αρσενόπουλος, που έκανε μαθήματα σε φοιτητές μέσα σε κάτι τόλ και έδειξε ενδιαφέρον για τον Μάρκο. Τον έπαιρνε στο μάθημα και τον είχε σαν παράδειγμα να κουβεντιάζει με τους φοιτητές του τα ταξίδια του μυαλού. Έτσι έμεινε μέσα ο Μάρκος. Μα όταν συνέρχονταν δεν το άντεχε το τρελάδι. «Βρες μια δουλειά, μια απασχόληση και μην έρχεσαι όταν είσαι καλά. Πάρε αυτή την κάρτα μαζί σου και δώσ' την σε όποιον θα σε φροντίζει. Άμα σε πιάνει η κρίση, ας κάνει ένα τηλεφώνημα και αναλαμβάνω εγώ και οι νοσοκόμοι». Άρχοντας ο καθηγητής. Έτσι βγήκε στο Μεϊντάνι για δουλειά ο Μάρκος και έπεσε πάνω στον Ισίδωρο. Πάνω στον δρόμο του για το κέντρο της πόλης ήτανε, πιάνανε τα χέρια του Μάρκου σε μηχανές και μαστορέματα, έγινε το προξενιό. 2 χρόνια στα γεμάτα είναι με τον Ισίδωρο ο παλιός αντάρτης. Έξω τα διαλύματα στο τόλ με τον καθηγητή. Τον βλέπει τώρα από τον καφενέο Ισίδωρος, Μάρτιος του 1959, σκυμμένο να πετρελαιώνει τα μηχανάκια με το πινέλο για να φύγουν τα γράσα και οι βρωμιές από τις πτυχώσεις των μετάλλων και από τα στενά όπου δεν μπαίνει χέρι και στουπί και τα θυμάται ξανά. «Έναν καφέ ρε Χάπο, μια ώρα είμαι έξω και περιμένω, έτσι θα βγάλεις μεροκάματο», πείραξε τον γκαρσόνι που τον πλησίασε επιτέλους να πάρει την παραγγελία. «Πέρα το κέντονε, το βαρκείς», διαμαρτυρήθηκε ο Πόντιος Χαράλαμπος Κουζουνίδης, το πιο αγαπητό γκαρσόνι στην παραβαρδάρια περιοχή. Γέμιζε το δίσκο καφέδες και πορτοκαλάδες και τροφοδοτούσε όλα τα συνεργεία και τα μικρομάγαζα, ανταλλάσσοντας πειράγματα και πηχτές με όσους άντεχαν να ρίχνουν από ένα χαμόγελο εκείνα τα χρόνια. Γιατί ήταν και οι άλλοι, δεν γέλαγε το χιλάκι τους. «Και ποιο έχεις κερχανατζή, καφέ παραγγείλαμε, αν θέλαμε χάχαλα θα πηγαίναμε στο Βαργετέ», του είπε μια μέρα ένας βαρύς και ασήκωτος. «Το ένα το Βαργετέ νέπε, πάτε και κλέβουσταν οι αγέλαστοι», μουρμούρισε μέσα στα δόντια του, όχι τόσο για να ακουστεί, όσο για να το σκάσει τον αχώνευτο ο Χάπος. «Να μη γλυκά ξάρια, σαν μασχαρίας ο κατακέφαλον.
έλεγε το παράπονο του στον Ισίδωρο, που του άρεσε να τον ακούει να μιλάει στα ποδιακά και ας μην καταλάβαινε τα λόγια. Ήταν η ώρα του καφέ για τον Ισίδωρο. Καμιά 2 ώρες πριν το μεσημέρι, ρουφούσε τον μέτριο προς το πικρό καφέ του και άναβε τσιγάρο σέρπιλο. Έστελνε το βλέμμα του στη γωνία απέναντι από το μαγαζί του και τ' άφηνε να γουρνιάζει σε ένα πάγκο σκεπασμένο με μουσαμά. Μέχρι να φτάσει στη μέση το άπλυτρο του ματσάγκου, κατέβαινε από το λεωφορείο ο Λευτέρης Γεσμάνης και μάζευε το μουσαμά. Ώσπου να τον διπλώσει και να τον βάλει κάτω από τον πάγκο, τον διπλάρωνε το τρίκυκλο του βάγκου και ξεφορτώνανε τα ζαρζαβάτια. Με την τελευταία ρουφιξιά του Ισίδωρου, ακουμπούσε τις πατερίτσες στον πάγκο ο Λευτέρης και καθόταν στο πτυσσόμενο κάθισμα με το καραβόπανο και περίμενε την πελατεία να πλακώσει. Άλλη πονεμένη ιστορία ο Λευτέρης. Του κυβερνητικού στρατού αυτός. Νικητής στον εμφύλιο. Μόνο που γι' αυτόν ο εμφύλιος τελείωσε μόλις πριν 3 χρόνια. Αύγουστο του 1965 ξεφόρτωσε το αρματογωγόνο Αλιάκμων στην αποβάθρα του Πειραιά 218 ανθρώπινα ράκια. Τους είχαν πιασμένους εχμάλωτους οι αντάρτες και το 1949 σαν τέλειωσε ο εμφύλιος πέρασαν μαζί τους στην Αλβανία και τους παράτησαν εκεί. Από τους αντάρτες άλλοι έφυγαν για τις ανατολικές χώρες, το σιδηρούν παραπέτασμα που έλεγε και το ραδιόφωνο, και άλλοι βρήκαν τρόπο και γύρισαν στην Ελλάδα. Τους εχμάλωτους τους πήρε η αλβανική κυβέρνηση και τους έκλεισε σε στρατόπεδα εργασίας, όπου τους ξεπάτωσε κυριολεκτικά. Χάρη η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορούσε να ζητήσει από την εθνική Αλβανία. Ώσπου βρέθηκε η μαγική φόρμουλα πως τάχα μπήκαν παράνομα στην Αλβανία και αυτοί εχμάλωτοι και αυτοί τους απελάβουν στην Ελλάδα. Δεν ήταν όλοι όσοι υπέφεραν 7 χρόνια εχμάλωτοι αυτοί οι 218 που γύρισαν. Οι μισοί ήταν. Οι άλλοι κρίθηκαν ύποπτοι από τους εθνικόφρονες και έμειναν στα αζήτητα. Φορτώθηκαν λοιπόν οι τυχεροί στο καράβι και τους ξεφόρτωσαν με τα κουρέλια που φορούσαν και με τις πληγές στα σώματά τους άβετες να στάζουν αίμα. Ένας λεπρός σε φορείο. Ένας άλλος, ο πρώτος που κατέβηκε τιμής ένεπη, χωρίς πόδια κομμένα από τα γόνατα. Ένας κατάλογος φρίκης που το δημοσίευσαν οι εφημερίδες. 38 πάσχουν από εμπειρέτους παθήσεις, 20 από φυματίωση, 17 παρουσιάζουν τραύματα κακώς εκπληρωμένα, 28 από διαφόρους παθήσεις και 12 εμφανίζουν κατάγματα σε διάφορα μέρη του σώματος. Οι 115 από τους 218. Και ο Λευτέρης ανάμεσα στους 12 με τα κατάγματα και με πληγές που δεν έκλειναν. Που το δικό του τραύμα εξελίχθηκε το γαμημένο σε γάγραινα και του φάγε το πόδι. Και οι κουστούμαρισμένοι και οι παρασημοφορημένοι να βγάζουν λόγους στην αποβάθρα και ένας στρατηγός να τους αφήνει και χρεωμένους. Δεν θα αστεγνήσει οι Έλληνες αν όταν έρθει η ώρα δεν μπείτε πρώτοι στα τύρανα. Αυτός είναι ο Λευτέρης. Και μένει τώρα με τη μάνα του Σοφία στην Νεάπολη. Καμιά παρθενογραφή, κανένα μούλικο σπαρμένο στην κοιλιά κανένας κοπέλας που δεν της πέφτει λόγος να το κρατήσει ή να το ρίξει. Βγάζει λίγα ψωροχρήματα η κυρία Σοφία. Μανάδικο στον πάγκο ο Λευτέρης δεν ξέπεσε στη ζητιανιά. Τα λένε καμιά φορά οι δυο οχτροί, ο Μάρκος και ο Λευτέρης, σαν κερνάει ουζάκι ο Ισίδωρος. Βρίζουν τα μεγάλα κεφάλια, τους ηγέτες τους, και ο ένας και ο άλλος. Ξέρεις με τι κουβέντα στο στόμα ξυπνάει ο Λευτέρης ρε γάμπο? Ρωτάει ο Ισίδωρος και συνεχίζει. Να πας εσύ στα τύρανα ρε πούστη γαμημένε. Εμένα το πόδι μου είναι κομμένο από τα αριστερό αρχίδι και κάτω. Φέρτα μου πίσω, γαμώ τα παράσημά σου γαμώ. Φέρα μου και καμιά 40 κιλά κρέας που άφησα στην Κολοαλβανία, πέτσα από πληγές που δεν προλάβαιναν να γιάνουν, και τότε
Ανεβαίνω και εγώ, καμαρωτό στάλογο και μπαίνω, όχι στα τύρανα, μα στο μουνί της μάνας σου μπαίνω. Αυτή είναι η πρωινή προσευχή του Λευτέρη. Μη σε δω ρε χάμω, να παίρνεις απαλού τα ζαβατικά σου για τον καφενέ, σου κόβω την καλημέρα. Ούτε ο Εσίδωρος, όπως κάθε μέρα, τέτοια ώρα. Άπορος Χορασής. Που απέδωσαν με αυτόν τον τρόπο τα ποίηματα του διήγημα. Ο φιλόξενος χώρος του Άρτε ξεκίνησε πριν 15 μέρες περίπου, φιλοξενώντας μια έκθεση ζωγραφικής στην Οδό της Αλυσιάδου. Σήμερα ακούσατε ποίηματα και ένα διήγημα δικά μου. Την επόμενη Τρίτη θα παρουσιάσουμε, κλείνοντας τον κύκλο της, λίγα κομμάτια από την εκθεώρηση «Πες το ψέματα», η οποία αφού ταξίδεψε σε Κιλκής Κατερίνη και έπαιξε στη Θεσσαλονίκη 6 φορές, θα κρεμάσει την παπούσια της και θα σταματήσει για να ανοίξει ένας επόμενος κύκλος, ελπίζουμε ενδιαφέρον για αυτούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε, κρατάτε επαφή με τον χώρο, θα φιλοξενούμε τέτοιες εκδηλώσεις συχνά πυκνά. Νιώθω πολύ συγκεκριμένος, δεν χρειάζεται από πολλά λόγια. Μια περιπέτεια που ξεκίνησε ούτε λίγο ούτε πολύ πριν 35 χρόνια. Θέλω να κλείσει εδώ, αλλά μάλλον θα συνεχίσει. Ευχαριστώ πολύ.